δεν θα έδωσε παιδί. Όχι, ακόμα. Πώς είναι άλλο πίσω τώρα μαλάκα. Δεν ξέρω που πάμε από τώρα μαλάκα. Έχει έκανα στα Ελευθύνα, δεν ξέρω μέσα στο Θεσσαλονίκη μαλάκα. Ελευθύνα μας και κάτω. Πάμε κοντό. Δεν κάνω το πράγμα. Δεν κάνω το πράγμα. Είναι ώρα στη Θεσσαλονίκη φίλε. Αλέα, πάμε. Όπως είμαστε. Ωπω, φίλε, το πρώτο δεν είναι καλά. Μα την Παναγία, δεν είναι καλό. Είσαι μιλάτε! Είσαι άγρονα! Μακλέτ! Μακλέτ! Παλαιός! Τι έχεις να πεις? Άλλος! Τίποτα δεν πεις. Και τώρα πάμε χαλαρά. Είναι εργαλείο. Χαλαρά, πολύ χαλαρά. 100. Μαλάκα, πολύ χαλαρά, έτσι. 100, ναι, πολύ χαλαρά. 110, μην είσαι λίγο. Τι είναι καλό μέλος. Όπο, φιλέ. Και εγώ τώρα βαίνω χιλιόμετρα, φίλε, και όπως τώρα βαίνω, Πάμε λίγο χαλαρά, παιδιά, λίγο χαλαρά πάμε, λίγο χαλαρά. Έτσι, έτσι, μιλάω τώρα. Έλα Νίκο, τώρα έρχομαι, περίμενα. Σε κάνει το στάνει. Σούπερ, γεια σου και έλα. Βρετήκαμε τώρα, να κάπου να πάμε στο τόπο.